Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αφού κατατέθηκε και επίσημα ο κρατικός προϋπολογισμός του 2024, ο οποίος αποτελεί έναν ταξικό αντιλαϊκό προϋπολογισμό που ετοιμάζει νέα φορολογία σε βάρος της εργατικής τάξης και των λαϊκών στρωμάτων με 6 και πλέον δισεκατομμύρια επιπλέον φόρους που θα συγκεντρώσει από τη συντριπτική πλειοψηφία του λαού κατά 8% περίπου περισσότερα σε σχέση με το 2023. Να πάμε στο νομοσχέδιο το οποίο συζητάμε και αφορά την επικύρωση μιας συμφωνίας ανάμεσα σε δύο καπιταλιστικά κράτη, την χώρα μας, την Ελλάδα και την Ινδία, που έχει ως στόχο την αύξηση της κερδοφορίας των επιχειρηματικών ομίλων. Η συμφωνία δεν έχει καμία σχέση με τα συμφέροντα των βιοπαλλεστών αγροτών της χώρας μας, ούτε με αυτά των λαϊκών στρωμάτων. Το ίδιο βέβαια ισχύει και για τους αγρότες και τα λαϊκά στρώματα της Ινδίας. Κερδισμένοι θα βγουν οι όμιλοι που θα κάνουν business σε διάφορους τομείς της αγροτικής παραγωγής και της μεταποίησης, στους τομείς φυτικής παραγωγής, της κτηνοτροφίας, της γεωργικής στατιστικής, στην αγροτική έρευνα, τη βιολογική γεωργία και την κλιματική αλλαγή προς όφελος όλων των εμπλεκόμενων φορέων. Και επειδή ακριβώς κριτήριο είναι το κέρδος, το μνημόνιο περιέχει ακόμα και άρθρο για την προστασία των λεγόμενων δικαιωμάτων πνευματικής ιδιοκτησίας με βάση το ισχύον νομικό πλαίσιο κάθε χώρας. Δεν θα πρέπει άλλωστε να ξεχνάμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση με κανονισμό χορηγεί στα επιχειρηματικά συμφέροντα δικαιώματα επιφυτικών ποικιλιών για 20 έως 30 χρόνια. Στόχος των πολυεθνικών είναι ο απόλυτος έλεγχος της αγοράς των σπόρων, κάτι που θα είχε ως φυσική συνέπεια την εξάρτηση των παραγωγών όλων των χωρών από αυτές. Αυτά τα δικαιώματα και στόχους περιφρουρεί και το συγκεκριμένο μνημόνιο. Με βάση λοιπόν αυτά, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας καταψηφίζει το νομοσχέδιο, δηλαδή το μνημόνιο συνεργασίας της Ελλάδας με την Ινδία. Κυρίες και κύριοι, οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι της χώρας μας ζουν τις αρνητικές συνέπειες από τη συμμετοχή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τις υποχρεώσεις μας στα πλαίσια της κοινής αγροτικής παραγωγής. Οι αγρότες σε πολλές περιοχές της χώρας βρίσκονται σε τροχιά κινητοποιήσεων, διεκδικώντας λύσεις στα προβλήματα που οδηγούν σε χειροτέρευση της ζωής τους. Είναι η παραγωγή αμπελοϊνικών προϊόντων που έχουν καταστραφεί από τον Περονόσπορο και αποφάσισαν την περασμένη Κυριακή στον Τύρναβο με πρωτοβουλία της Πανελλαδικής Επιτροπής Μπλόκων και των Αγροτικών Συλλόγων να προχωρήσουν σε συλλαλητήριο με τρακτέρ την Κυριακή 3 του Δεκέμβρη. Την ίδια μέρα φυσικά αντίστοιχες κινητοποιήσεις σε πολλές περιοχές της χώρας όπως στην Κρήτη και στην Πελοπόννησο που παράγονται αμπελοϊνικά προϊόντα. Ως απόρρια της εφαρμογής της κοινής αγροτικής πολιτικής 2023-2027 ήρθαν πρόσφατα οι μεγάλες μειώσεις στην πληρωμή προκαταβολής της βασικής ενίσχυσης. Πρόκειται για απώλειες που δεν θα αντισταθμιστούν από τις υπόλοιπες άμεσες ενισχύσεις της κοινής αγροτικής πολιτικής, ενώ πολύ μεγαλύτερες θα είναι στους τομείς της υλοκαλλιέργειας, που είναι κυρίως η καλλιέργεια της Κρήτης, στους οποίους είχαν κατοχυρωθεί υψηλές τιμές ιστορικών δικαιωμάτων. Η ακαρπία της ελιάς δεν καλύπτεται από τον άδικο κανονισμό του ΕΛΓΑ. Δεν αποζημιώνονται. Ο ΕΛΓΑ δεν αναγνωρίζει όλες τις αιτίες των ζημιών, παρά το γεγονός ότι οι αγρότες πληρώνουν υψηλά ασφάλιστρα. Την ίδια στιγμή η τιμή του ελαιολάδου στα ράφια έχει εκτιναχτεί. Είναι επίσης οι παραγωγές περιδοειδών στην Άρτα που βρίσκονται σε απόγνωση τόσο από την ακαρπία λόγω της μεταβολής καιρικών συνθήκων όσο και από την εξάπλωση του μαύρου ακανθόδη αλευρόδη στις καλλιέργειες εσπεριδοειδών. Όλα τα παραπάνω σε συνδυασμό με το υπέρογκο κόστος παραγωγής από τη μία και οι τιμές παραγωγού από την άλλη, μαζί με το μεγάλο κύμα της ακρίβειας ως αποτέλεσμα της αντιλαϊκής πολιτικής που υπηρετεί η σημερινή κυβέρνηση όπως και οι προηγούμενες, η ληστρική φορολογία, η καταλήφθευση του μικρού αγροτικού εισοδήματος από τους μεγαλεμπόρους στις τράπεζες
οδηγούν με μαθηματική ακρίβεια στο ξεκλήρισμα της αγροτιάς όπως προβλέπουν τα σχέδια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και η κυβέρνηση, αντί να σκύψει στην επίλυση των προβλημάτων, παίζει άσχημα παιχνίδια παραπληροφόρησης και παραπλάνησης, επιρρύπτοντας ευθύνες δεξιά και αριστερά και όχι στο ίδιο το προδιαγεγραμμένο έγκλημα που προβλέπεται με τη νέα κοινή αγροτική πολιτική που πλήττει περαιτέρω την πλειοψηφία γεωργών και κτηνοτρόφων, προβλέποντας συνολικές μειώσεις βασικής ενίσχυσης μεγαλύτερη από 250 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Να σημειώσουμε εδώ ότι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο αυτή τη νέα κοινή αγροτική πολιτική την ψήφισαν και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ εκτός από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Γι' αυτό ακριβώς εμφανίζουν την ίδια κοινή στρατηγική που αφορά την συγκέντρωση της παραγωγής και της γης και την κερδοφορία των επιχειρηματικών ομίλων. Αυτή την πραγματικότητα προσπαθεί να κρύψει η κυβέρνηση, ρίχνοντας το φταίξιμο σε διαχειριστικές ανεπάρκειες του ΟΠΕΚΕΠΕ. Το ίδιο φυσικά και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ που μιλούν για κυβερνητικό φιάσκο. Για το ΚΚΕ, αναπλήρωση εισοδήματος που πρέπει εδώ και τώρα να προχωρήσει η κυβέρνηση, είναι να δοθούν όλες οι επιδοτήσεις χωρίς περικοπές. Να ληφθούν άμεσα μέτρα προστασίας του εισοδήματος με κατώτερες εγγυημένες τιμές που να καλύπτουν το κόστος παραγωγής, για την αλλαγή του κανονισμού του ΕΛΓΑ ώστε να ασφαλίζει και να αποζημιώνει την παραγωγή και το κεφάλαιο στο 100% για όλα τα ζημιογόνα αίτια, όπως την ακαρπία στην ελιά, τις ζημιές από το μαύρο ακανθώδη αλευρόδι, με την απαραίτητη κρατική χρηματοδότηση και την ταυτόχρονη μείωση ασφαλιστικών εισφορών για βιοπαλαιστές αγρότες και την άμεση καταβολή των αποζημιώσεων. Για να μειωθεί το κόστος παραγωγής, λαμβάνοντας τα απαραίτητα μέτρα, αφορολόγητο πετρέλαιο, μείωση της τιμής του αγροτικού ρεύματος, κατάργηση της ρήτρας αναπροσαρμογής, επιδότηση ζωοτροφών και του κόστους στα μέσα και στα εφόδια, κατάργηση του ΦΠΑ στα μέσα και τα εφόδια και στα βασικά είδη λαϊκής κατανάλωσης και διατροφής, επιδότηση των θαλάσσιων μεταφορών στους ίδιους τους παραγωγούς και κτηνοτρόφους. Γι' αυτό το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, και κλείνω με αυτό κύριε Πρόεδρε, ενθαρρύνει τον αγώνα των βιοπαλαιστών αγροτοκτηνοτρόφων, διότι δεν έχουν άλλη διέξοδο σε σύγκρουση με τους αντιπάλους τους, που είναι οι έμποροι, οι τραπεζίτες, οι βιομήχανοι, το κράτος, οι κυβερνήσεις και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα πολιτικοί μεσίες δεν υπάρχουν. Μόνο στην ιστεροφημία κάποιων. Ο μόνος που μπορεί να σώσει το λαό είναι ο ίδιος ο λαός, σε ένα δρόμο με ριζικές αλλαγές και ανατροπές, με προτάσεις όπως αυτές που κάνει το ΚΚΕ και για την ανακούφιση των βιοπαλαιστών αγροτοκτηνοτρόφων, αλλά και στην προοπτική για μια λαϊκή εργατική εξουσία με κεντρικό λαϊκό σχεδιασμό της οικονομίας. Ευχαριστώ πολύ.